Γιαουρτό γλυκό με φρούτα και ζελέ. Υλικά για 10 μερίδες. 1 κιλό γιαούρτι στραγγιστό 2% λιπαρά. 500 ml κρέμα για σαντιγί, φυτική ή ζωική. Μία συσκευασία ζελέ ανανά. Μία κονσέρβα ανάμεικτα φρούτα. Μία κονσέρβα ανανά. Καρύδια και κερασάκια για το γαρνίρισμα. Ανοίγουμε τις κονσέρβες των φρούτων και τις στραγγίζουμε από το ζουμί τους. Κρατάμε σε ένα ποτήρι 250 ml από το ζουμί. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σε ένα μπολ αδειάζουμε το περιεχόμενο των φακέλων, τη σκόνη του ζελέ. Προσθέτουμε 250 ml καυτό νερό. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να λιώσει η σκόνη του ζελέ. Στη συνέχεια προσθέτουμε και το ζουμί από τις κονσέρβες που έχουμε κρατήσει. Αφήνουμε το μείγμα να κρυώσει εντελώς, μέχρι να αρχίσει να πίζει ελαφρά και να παίρνει την υφή του μελιού. Σε ένα μπολ χτυπάμε την κρέμα μέχρι να έχουμε μία σφιχτή σαντιγί. Τη βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να τη χρειαστούμε. Όταν το ζελέ πάρει τη μορφή που θέλουμε, δηλαδή ρευστή, είμαστε έτοιμοι να αναμίξουμε όλα τα υλικά για το γλυκό. Σε ένα μεγάλο μπολ αδειάζουμε όλο το γιαούρτι. Και τμηματικά ρίχνουμε μέσα τη σαντιγί, ανακατεύοντας καλά μέχρι να ενσωματωθούν τα δύο υλικά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Αμέσως μετά, προσθέτουμε και το ζελέ στο μείγμα του γιαουρτιού και τη σαντιγί. Το κάνουμε και αυτό τμηματικά για να μπορούμε να ενσωματώσουμε καλύτερα τα υλικά. Κόβουμε τις ροδέλες του ανανά σε κομμάτια. Κρατάμε στην άκρη ολόκληρες 4 ή 5 ροδέλες, με τις οποίες θα γαρνίρουμε το γλυκό. Προσθέτουμε τα τεμαχισμένα φρούτα στο μείγμα του γιαουρτιού. Ανακατεύουμε καλά. Με σπάτουλα ή με την ανάποδη ενός κουταλιού ισιώνουμε την επιφάνεια του γλυκού. Το καλύπτουμε με μεμβράνιτο φήμον και το βάζουμε στο ψυγείο για τουλάχιστον 6 ώρες. Διακοσμούμε το γλυκό με τις ολόκληρες ροδέλες ανανά, τα κερασάκια και τα καρύδια. Το γλυκό είναι έτοιμο για σερβίρισμα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.